Μια ευρεία καμπάνια για την ενημέρωση των πολιτών της περιφέρειας Υπήρου σχετικά με τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης του 2011 που αφορά στην καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών και των παιδιών πραγματοποιεί η Χένιο Ανίνων που αποτελεί παράρτημα της Χένε Ελλάδος εν ώψη της Παγκόσμιας ημέρας κατά της βίας εναντίον των γυναικών στις 25 Νοεμβρίου. Στόχος της είναι η συγκέντρωση έως τις 25 Νοεμβρίου όσο το δυνατόν μεγαλύτερου αριθμού υπογραφών. Πανελλαδικά ο στόχος είναι οι υπογραφές να φτάσουν τις 25.000, ώστε η σύμβαση να έρθει άμεσα για επικύρωση στην Ελληνική Βουλή, προκειμένου να ληφθούν τα αναγκαία νομοθετικά μέτρα για να αποτελέσει τμήμα του εθνικού δικαίου και να δρομολογηθούν οι αντίστοιχες ενέργειες που αυτή ορίζει. Σήμερα το πρωί, η Χένιο Ανίνων πραγματοποίησε μια δράση μπροστά από το κτίριο της Περιφέρειας Υπήρου για την ενημέρωση των πολιτών. Οι εκδηλώσεις που διοργανώνει με αφορμή την 25η Νοεμβρίου θα κορυφωθούν αύριο το απόγευμα στις 7.30 με ημερίδα στον πολιτιστικό πολυχώρο Δημήτρης Χατζής. Η Χένη Ιωαννίνων, που είναι παράρτημα της Χένη Ελλάδος, ξεκίνησε μια καμπάνια με συλλογή υπογραφών από τον Οκτώβριο, από 16 Οκτωβρίου, προκειμένου να γίνει επικύρωση της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης που υπεγράφει από 44 χώρες το 2011. 22 χώρες γυρίζοντας στην πατρίδα τους επικυρώσανε τη Σύμβαση. Η Ελλάδα είναι στις χώρες που δεν έχει επικυρωθεί η Σύμβαση προκειμένου οι γυναίκες μετά από βία να έχουν κάποια δικαιώματα. Γιατί μέχρι τώρα είναι όλα στον αέρα. Η Χένα έχει 23 τοπικά κέντρα σε όλη την Ελλάδα. Η πρωτοβουλία της ήταν να μαζέψει υπογραφές προκειμένου να κατέβει ψήφισμα στη Βουλή για να επικυρωθεί η σύμβαση. Το αποκορύφωμα των δράσεών μας είναι αύριο, 7.30 ώρα το απόγευμα, στα Παλιά Σφαγεία, με μια πολύ πλούσια θεματολογία και μάλιστα το πιο σημαντικό είναι η βιωματική αφήγηση των ιστοριών κακοποιημένων γυναικών. Σήμερα είμαστε εδώ, μπροστά στον αύλιο χώρο της Περιφέρειας Υπήρου, προκειμένου να ενημερώσουμε τους συμπολίτες μας για την καμπάνια αυτή της ΧΕΝ. Και η διαπίστωσή μας είναι ότι οι περισσότερες υπογραφές έγιναν από άντρες. Από τις γυναίκες υπήρξε όχι πολύ μεγάλη συμμετοχή και εδώ είναι ένας προβληματισμός. Οπότε θα πρέπει να σκεφτούμε γιατί όλο αυτό. Η βία κατά των γυναικών είναι θέμα που αφορά και γυναίκες και άντρες. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία σκέψης και όλα αυτά βέβαια ξεκινάνε από την οικογένεια, από την παιδεία που έχει ο καθένας, από τα σχολιά. Και γι' αυτό είμαστε εμείς οι φορείς που πρέπει να ενημερώνουμε, γι' αυτό είμαστε κάθε φορά, κάθε χρόνο, 25 Νοεμβρίου που είναι η Παγκόσμια Μέρα κατά της Βίας των Γυναικών, εδώ για να ενημερώνουμε τον κόσμο πάνω σε αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Ο ρόλος της ΧΕΝ είναι συμβουλευτικός. Στην πόλη μας υπάρχει δομή που ασχολείται με τις κακοποιημένες γυναίκες, που ανήκει στον ΟΚΠΑΠΑ, στο Δήμο Ιαννητών. Εμείς δεχόμαστε γυναίκες, αλλά τις συμβουλεύουμε τι πρέπει να κάνουν και πού πρέπει να απευθυνθούν. Σαφώς υπάρχουν κρούσματα και κάθε μέρα μεγαλώνουν όλο και περισσότερο. Και μάλιστα κρούσματα σε πολύ νεαρές ηλικίες. Και αυτό είναι το άσχημο.